do? Stop! Stop now! Come back! I love you! Day in the life. Σήμερα το γύρισμα είναι λίγο πιο διαφορετικό από το προηγούμενο που είδατε. Και δεν έχω ανεβάσει ακόμα vlog, ρε. Λοιπόν, μιας και είδα ότι το vlog το πρώτο πήγε τόσο καλά, όπως βλέπετε είμαι μόνος μου. Γι' αυτόν τον λόγο έχω έρθει και πολύ νωρίτερα να ετοιμάσω το set. Σήμερα θα κάνουμε τον Nick Play Dirty, γνωστό στην Αθήνα, θα τον μάθει και όλη η Ελλάδα σύντομα. Πιστεύω σε αυτόν, μου αρέσει η μουσική του. Είμαστε στο Boulevard Studios πάλι. Ανεκτήμητη αξία. 3 ώρες, 4 που θα κάνουμε εδώ, θα λες, μα καλά, τι έχει κανονίσει πάλι αυτός ο Κυριάκος. Αλλά θα σου πω. Θα σου πω. Νίκο, μην πεις τι είναι μετά στα μελίσια, αλλά πόσο καλό είναι. Πόσο καλό είναι. Πες μου πόσο καλό είναι. Τρέλανε το Σπύρο, δεν του έχω πουτίνει. Τι εννοείς? Τρέλανε το. Πόσο καλό είναι. Από το 1 μέχρι το 10. 10, bro. Νομίζω είναι παραπάνω, bro. Είναι. Απλά είναι λίγο ρίσκι, bro, στο ξαναλέω, το βλέπεις. Μην το δείξεις, μην το δείξεις, μην το δείξεις. Δηλαδή ο παπάς έχει πει πάτερ ημών 1000 φορές, bro. Ο ζωγράφος έχει ζωγραφίσει 1000 πίνακες. Εγώ να το έχω κάνει 1000 φορές αυτό. Το έχω μάθει. Κατάλαβα. Το φύγετε εδώ και το βράδυ το καμπότρο πάει τα δερμάσινα για πάνω. Yes, sir, yes, sir. Λοιπόν, το κομμάτι σήμερα είναι λίγο σε φάση. Δεν θέλω να το παρομοιάσω, αλλά είναι λίγο Playboy Carti style, έτσι. Είναι ένα style στην Αμερική που λέγεται Opium, οπότε πάμε λίγο να το φέρουμε σε αυτά τα μέτρα σήμερα το κλιπ γενικά. Οπότε επέλεξα και το κόκκινο για αυτόν τον λόγο. Σκέφτηκα να μην χώσω και φως από μπροστά ώστε να γράψουν μόνο σιλουέτες. Περιμένουμε και κάπου στα 20 άτομα τώρα να έρθουν να βοηθήσουν για το κλιπ σαν κομπάρς. Θα είναι μέσα στο set να μπουστάρουν με το κομμάτι. Θα δείτε λίγο το τελικό αποτέλεσμα. Δεν ξέρω αν μπορώ να το μεταφέρω, αν καταλαβαίνεις και εσύ Σπύρο τι θέλω να περάσω. Playing. Τι έχεις κάνει, παρακαλώ. Τι έχεις κάνει. What's up guys, τι κάνετε, καλά, ευχαριστώ όλους που ήρθατε αρχικά, Κάνω vlog. Μπράβο. Μπράβο για όλα. Σκηνοθετά. Μην με ενοχλείς τώρα. Του λέω σου έχω φτιάξει το Βόρειο Πόλο και θα μπεις εδώ με άσπρη γούνα. Τον Νίκο στη μέση του καλλιτέχνη μας, οπότε σκοπός είναι λίγο εσείς να δώσετε το vibe. Γενικά ωραία, πες και εσύ λίγο πιο μέσα. Πείτε για στο vlog, δείξτε vlog. Έλα, όχι, γεια, θέλω. Μπράβο Νίκο! Μπράβο για όλα, αγόρι μου! Λοιπόν, το αγόρι εδώ αριστερά, έλα από εδώ, τέρμα πλάι. Πάμε να το κάνουμε. Έξω ή καμαρίνι? Έξω. Πήγαμε να χωρίς αέρα. Τελειώσαμε και με τον κόσμο. Πώς πήγε? Πολύ καλά.
δώσαμε αυτό το rage που σου είπα πριν στο 1000%. Αμερικά. Δεν θέλω να συγκρίνω, αλλά βγήκε όντως πολύ καλό. Καλό. Sorry. Δεξιά σου! Έχω τυφλωθεί. We coming. Ο καλλιτέχνης είναι ευχαριστημένος πάνω απ' όλα, εννοείται. Τελειώσαμε το πρώτο set, εδώ πέρα στο studio του Boulevard Studios. Πάμε σε secret location, δεν μπορούμε να πούμε που πάμε. Σπύρο. Αυτά που θα δείτε στο δεύτερο set είναι CGI. AI. Ναι. Αυτό. Πάμε να δούμε. Αναπτήρα έχουμε φέρει. Τώρα έχουμε φτιάξει ένα set, είμαστε, δεν λέμε πού, και έχουμε βάλει κάτω σκηνή όπως μπορείς να δεις. Θα βάλουμε έφλεκτο υλικό, υγρό, θα του βάλουμε φωτιά και ο Νίκος θα είναι στη μέση και θα κάνει τα δικά του, ξέρεις, perform και αυτά. Δεν με χαλάει. Νίκο, δώσε όλα μαλάκα, ένα take από το δύο, δεν έχουμε τίποτα. Πάρτε ένα θύρα όλοι να πάρει. Το παίζω κορώνα γράμματα, δεν έχω πάντα πιο όπου με βγάλει. Πάλι με ψάχνει τη μία, με βρίσκει την άλλη, πάλι θα με χάσει. Χωρίσει το σπάει, το πίνει μόνη της στο σπίτι, δεν ξέρει τι κάνει. Ψάχνει να βρει την αγάπη, σε ράπες να ξέρει μέσα της φωνάει. Απογειώνομαι απόψε, θα φτάσω στην κορυφή και τώρα live. Άμα το θέλω τα σκάτω παίρνω, δεν χάνω χρόνο για test drive. Έξω από το σπίτι στηθήκαν, δεν θέλω κανέναν, δεν θέλω flashlight. Όλα αυτά για να έχετε ένα πολύ ωραίο κλιπ. Μόνο για εσάς. Μετά την τρίτη θα δεις έτσι. Γι' αυτό είχα και το πόδι κάτω. Λοιπόν, πήγε τέλεια, μόλις τελειώσαμε και το τελευταίο setup. Νίκο. Τελεία, super. It's coming. Coming soon. Nick played dirty, Κυρκλιόπεδας. Πάω.